Ο Δήμος Γαλατσίου δεν θα μπορούσε να μείνει αμέτωχος σε αυτή την εξαιρετική προσπάθεια του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας και ιδιαίτερα του Γενικού Γραμματέα του κ. Μπακογιάννη, που στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Εβδομάδας Κινητικότητας γίνεται αυτή η εξαιρετική εκδήλωση στο χώρο μας. Εδώ στο άλσος Βεΐκου, ένα άλσος που σύμφωνα με τη WWF είναι ένα από τα 5 καλύτερα άλση της Ελλάδος. Βρισκόμαστε εδώ στο Γαλάτσι, σε ένα φανταστικό μέρος για να γιορτάσουμε την Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Κινητικότητας, να ευαισθητοποιήσουμε τους νέους ανθρώπους στα θέματα της χρήσης του ποδηλάτου, του ασφαλούς περπατήματος, της χρήσης της δημόσιας συγκοινωνίας. Το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας συνεχίζει και αυτή τη χρονιά να κάνει εκδηλώσεις ευαισθητοποίησης και φέτος επιλέξαμε αυτό το φιλόξενο χώρο του Γαλατσίου, που ευχαριστούμε τον Δήμαρχο Γαλατσίου για τη φιλοξενία, προκειμένου να δείξουμε στα νέα παιδιά τις δυνατότητες που υπάρχει στην εναλλακτική μετακίνηση. Προσκαλούμε όλους τους νέους ανθρώπους, τους εφήβους, τα νέα παιδιά και τους γονείς τους να έρθουν εδώ στο άλσος Βεΐκου, να δουν τους εναλλακτικούς τρόπους μετακίνησης και να τους δείξουμε πώς μπορούν να μετακινούνται στην πόλη με ασφάλεια. Η Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Κινητικότητας είναι μια γιορτή που καθιερώθηκε από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή για να ευαισθητοποιήσει την κοινωνία των πολιτών στην ασφαλή μετακίνηση και στη χρήση των μέσων της βιώσιμης κινητικότητας, δηλαδή την ενθάρρυνση της μετακίνησης με τα πόδια, με το ποδήλατο και προφανώς το να χρησιμοποιούμε ακόμα περισσότερο τη δημόσια συγκοινωνία. Τέλος, να αναφερθώ στην μεγάλη προσπάθεια που γίνεται από τους Δήμους τα τελευταία χρόνια για να κάνουν εκδηλώσεις για την Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Κινητικότητας και την ημέρα χωρίς αυτοκίνητο. Αυτή την εβδομάδα σε όλη την Ελλάδα πάνω από 80 δήμοι κάνουν δραστηριότητες οι οποίες σχετίζονται με την ευαισθητοποίηση των νέων ανθρώπων στα θέματα της βιώσιμης κινητικότητας, ενώ όλη αυτή η προσπάθεια θα ολοκληρωθεί με την κορύφωση των διαφόρων εκδηλώσεων στις διάφορες πόλεις της Ελλάδος.